We're living in a world that is getting hotter due to climate change. The last 10 years have been some of the hottest on record. Πλήττονται περισσότερο οι κλάδοι οποίοι εργάζονται σε περιβάλλοντα με πολύ υψηλές θερμοκρασίες, αλλά κυρίως οι εργαζόμενοι σε εξωτερικούς χώρους. Περίπου το 23% των εργαζομένων αυτή τη στιγμή, κατά το 1 τρίτο του χρόνου τους, εκτίθενται σε υψηλές θερμοκρασίες. If you have so many workers working in the heat, and these workers will be getting more and more because you have more parts of the world that are getting hotter, the more likely is that the kidney disease in these regions will rise, then the healthcare system needs to sustain all these. It's a vicious cycle that we need to cut, we need to stop and address this problem right now. We know these are issues in the developing world, but it is time to take action here in Europe. Temperatures in Europe are the highest that they have ever been. We have seen record-breaking temperatures. In Spain, the death toll after the heat wave hitting the country rose to 360. In Portugal and Spain, officials say it has killed at least 1,000 people so far. It's still not clear exactly when this heat wave will end. It opens the floodgates for that heat to surge up. Britain is bracing for record-high temperatures. So is it down to climate change? That's the big question. Climate scientists have been telling us for decades now. The toll of heat waves on human health is also expected to increase. Όταν ο εργαζόμενος δουλεύει υπό συνθήκες θερμικής καταπώνησης, αυξάνει η αστάθειά του. Είναι πολύ πιο εύκολο να χτυπήσει. Είναι πολύ πιο εύκολο να χειριστεί λάθος ένα εργαλείο χειρός. Είναι πολύ πιο εύκολο να εμπλακεί σε ένα τροχαίο. Φαινόμενα τα οποία σίγουρα θα μπορούσαν να έχουν αποφευχθεί εάν υπήρχε η σχετική νομοθεσία και οι σχετικές οδηγίες, ο μπούσουλας πάνω στον οποίο οι ειδικοί γιατροί εργασίας θα δουλέψουν. Θεωρώ ότι η επιστήμη μπορεί να δώσει τη λύση σε τέτοια ζητήματα όπως είναι της κλιματικής αλλαγής και της ανόδου της θερμοκρασίας. Θεωρώ ότι πρέπει να στρέψουμε την προσοχή μας στην επιστήμη και τα απορίσματα να τα κάνουμε δημόσια πολιτική. During the heat shield project, we created a number of small pilot-based applications that can use climate data to support workers, provide some initial advice. We also created a platform that provides guidance for workers depending on where they're working, what type of job they're doing, and what the weather is going to be on the next days. Ετών 45. Δουλειά μου είναι οικοδομικές εργασίες, συγκεκριμένα σε τοποθετήσεις φλακιδίων. Όταν πρώτο ξεκίνησα πριν 20 χρόνια, 25 σχεδόν, δεν θυμάμαι να είχαμε τόσο ψηλές θερμοκρασίες. Όταν ξέρουμε ότι θα έχει πάρα πολύ ζέστη, προσπαθούμε να ξεκινήσουμε όσο πιο γρήγορα γίνεται, δηλαδή πρωινές ώρες. Αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να κάνουμε περισσότερα διαλύματα, γιατί κάποια στιγμή δεν αντέχεις. At the FAME lab, what we've managed to do during the heat shield project is start initially with lab-based work and then go to the field, get a lot more data in real settings, in reality, and then see whether our simulations at the lab apply to the field, use the lab data to answer some of the questions we couldn't answer in the field, and vice versa. We're in Greece, in the heart of the country, the furthest away you can be from water, right in the center of Greece, a large valley, and it gets really hot and humid in the summer. And there's a lot of agriculture here. As a consumer, we go to the supermarket, we buy organic products. Obviously, we prefer those because we know that they're grown more naturally, but we forget that to grow such crops,
There's a lot more manual labor involved compared to conventional agriculture. Μας είναι φιλοσοφία ζωής ο τρόπος καλλιέργειας. Η καλλιέργειά μας είναι αγροοικολογική, γιατί μας ενδιαφέρει να δώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε στους καταναλωτές και μας ενδιαφέρει η ποιότητα των προϊόντων μας. Υπάρχει προστασία για το περιβάλλον και προστασία για τον άνθρωπο. Είναι τα principles που έχει ουσιαστικά αυτός ο τρόπος καλλιέργειας, οπότε είναι αυτό που μας καλύπτει. Σίγουρα δεν είμαστε σαν μια συμβατική φάρμα. Επειδή η εργασία μας είναι σε εξωτερικό χώρο, με αρκετή ηλιοφάνεια στον τόπο μας, η μόνη λύση για να προστατευτούμε εκτός από το να φοράμε κατάλληλα ρούχα είναι να ξεκινήσουμε πάρα πολύ νωρίς την εργασία μας, να κάνουμε ένα διάλειμμα το μεσημέρι και να συνεχίσουμε αργότερα το απόγευμα. Today we see barnacle everywhere in Greece, in our homes, in hotels. To see this and feel and walk on this wonderful product, often people don't realize the amount of work needed to extract it, to process it, and to apply it in a way that people can enjoy it. Η εξόρυξη και η επεξεργασία του μαρμάρου συμβάλλει στο εθνικό αγαθάριστο προϊόν της χώρας. Η εργασία στο λατομείο έχει το μειονέκτημα ότι ο εργαζόμενος εκτίθεται σε ακραίες καιρικές συνθήκες. Το χειμώνας παλεύεται το νερό, η ζέστη δεν παλεύεται. Κόλαση. From 2017 to now, we've noticed that it is every summer very, very hot and non-stop heat waves. Last year it was the first time that the Acropolis had 55 degrees Celsius. The sun is much more aggressive to the skin. It's nothing like it used to be 10 years back. The skin is burned. Every tour, both for guests and tourist guides, it's a matter of survival. And in 2019, it was we were pouring water on our guests just to survive the tour. We had a colleague that she collapsed on the Acropolis and she broke her arm. Many colleagues, including me, I collapsed three times in 2019. I've seen tourists having strokes as well. When you have people over 80, for example, that they are not hydrated properly, they are not dressed properly, and they are exposed in the heat for a long time, it can happen. We should stop this thing of mass tourism without having any control of it. You cannot have 10,000, 15,000 people coming all at the same time to visit the Acropolis. The government, the cruise line should agree on appointments so people can have limited time that they are exposed in the heat. If the sites would be open 7 to, let's say, 1 and then open again at 6 to 9, I would think that is the only solution.
στους Δήμους τρέχουν αυτή την περίοδο προγράμματα που απασχολούν για αρκετούς μήνες ανθρώπους που έχουν μεγαλύτερες ηλικίες. Η ικανότητα προσαρμογής στη θερμοκρασία αυτών των ατόμων είναι μειωμένη. Και επειδή είναι ήδη προχωρημένης ηλικίας σε σχέση με τα εργασιακά, τα χρόνια νοσήματα έχουν ήδη εμφανιστεί. Ο ζαχαρώδης διαβήτης, τα καρδιαγγειακά, τα αναπνευστικά. Προσλαμβάνουμε ανθρώπους 55-60 χρόνων να εργαστούν, τους βγάζουμε να καθαρίσουν τους δρόμους και δεν έχουμε ακόμα επαρκή προμήθεια σε ατομικά μέσα προστασίας. Έχουμε καπέλα. Πολλές φορές όχι. Μπορεί πολλές φορές να ολοκληρωθεί ο διαγωνισμός για την προμήθεια των ατομικών απαραίτητων μέσων προστασίας για τη θερμική καταπώνηση όταν θα έχει πια λήξει η σύμβαση του εργαζόμενου. Άρα σε αυτό θα πρέπει να γίνουμε πιο γρήγοροι, πιο ευέλικτοι, πιο αποτελεσματικοί. Και καμία εργασία επικίνδυνη να μην επιτρέπεται αν δεν τηρούνται και δεν έχουν εξασφαλιστεί από πριν όλα τα απαραίτητα μέτρα ώστε να μην κινδυνεύσει η ανθρώπινη υγεία. Σε κάθε περίπτωση, η κακή εφαρμογή των πολιτικών πρόληψης, θερμικής προσαρμογής και αντιμετώπισης θερμικής καταπώνησης αυξάνει κατακόρυφα τον κίνδυνο επαγγελματικών ατυχημάτων. Τα μέτρα που εφαρμόζονται μέχρι σήμερα στηρίζονται στις γενικές νομοθετικές προβλέψεις για την προστασία των εργαζομένων σε σχέση με την υγεία και την ασφάλειά τους. Όμως, καθώς το πρόβλημα εντείνεται, γίνεται όλο και πιο ορατό ότι χρειαζόμαστε εξειδικευμένα μέτρα, ειδικά για το θέμα αυτό. Και σε αυτό τον τομέα θα πρέπει να κινηθεί και η Ευρωπαϊκή Ένωση συνολικά και τα κράτη-μέλη. Αν δεν καταλάβουμε ότι η κλιματική αλλαγή είναι εδώ και είναι για να μείνει, αν δεν προσαρμόσουμε την νοοτροπία μας, τον τρόπο σκέψης μας και την νομοθεσία μας στα νέα δεδομένα, το αποτέλεσμα θα είναι οι άνθρωποι να αρρωσταίνουν πολύ περισσότερο. Θα έχουμε αύξηση της νοσηρότητας. Θα έχουμε αύξηση των θανάτων. Και σίγουρα θα έχουμε μια κατακόρυφη αύξηση των εργατικών ατυχημάτων.